Σε λίγη ώρα ξεκινάει στην πόλη Μάρκετ της Κεντρικής Αγγλίας μια ξεχωριστή τελετή θεοφανίων, καθώς μεταξύ άλλων συμμετέχουν ιερείς και από άλλες χριστιανικές εκκλησίες. Έξω από το ναό του Αρχάγγελου Μιχαήλ, εκεί από όπου θα ξεκινήσει μια μοναδική πομπή μέχρι τα παράλια της Μάχης, με πλήθος κόσμου και τη συνοδεία της Φιλαρμονικής Ορχήστρας του Δήμου, βρίσκεται ο ανταποκριτής του Αντένα στο Λονδίνο, Ισαάκ Καρυπίδης, που θα μας μεταφέρει και τις εικόνες. Ισαάκ. Χρόνια πολλά, Γιώργο, Χρόνια πολλά. από το Μάρκετ. Όντως, όπως το είπες και εσύ, πρόκειται για μια μοναδική τελετή θεοφανίων εδώ στην παραθαλάσσια πόλη Μάρκετ της Κεντρικής Αγγλίας. Σε λίγη ώρα ολοκληρώνεται και η ακολουθία των μεγάλων ορών ή ο Μέγας Αγιασμός, όπως λέγεται, εδώ στον ενορθόδοξο ναό του Αρχάγγελου Μιχαήλ που βλέπετε από πίσω. Αμέσως μετά θα ξεκινήσει αυτή η ξεχωριστή πομπή, αυτή η ξεχωριστή παρέλαση που θα καταλήξει στη θάλασσα. Στην πομπή θα συμμετέχουν εκτός από ιερείς άλλων χριστιανικών εκκλησιών, εκπρόσωποι των δήμων της ευρύτερης περιοχής ντυμένοι με τις επίσημες στολές τους, εκπρόσωποι πολιτιστικών κοινοτήτων με παραδοσιακές φορεσιές, Βρετανοί βουλευτές, εκπρόσωποι των ελληνικών και κυπριακών παροικιακών οργανώσεων και φυσικά πλήθος κόσμου που ήρθε από πολλές περιοχές της Αγγλίας. Την πομπή, όπως πολύ σωστά επεσήμανες και εσύ, θα συνοδεύει μουσικά η Φιλαρμονική Ορχήστρα του Δήμου. Τώρα, η παρέλαση θα καταλήξει στα παράλια της Μάχης, εκεί θα τελεστεί ο αγιασμός των υδάτων και μόλις ολοκληρωθεί, 3 λευκά περιστέρια που συμβολίζουν την Αγία Τριάδα θα αφαιθούν ελεύθερα για να πετάξουν στο σημερινό συννεφιασμένο ουρανό της Αγγλίας. Κλείνοντας, να σου πω ότι παραδοσιακά τα θεοφάνεια εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο γιορτάζονται την πρώτη Κυριακή μετά την 6η του Γενάρη για πρακτικούς λόγους, ώστε να μπορεί να συμμετέχει όσο το δυνατόν περισσότερος κόσμος, καθώς η μέρα αυτή δεν είναι αργία για τους Βρετανούς. Γιώργο. Ισαάκ, να σου ευχαριστήσουμε πολύ.